Γεια σε όλους! Σήμερα γυρίζουμε νέο βίντεο μετά από πάρα πολύ καιρό στο κανάλι και ανεβάζουμε το πρώτο μας βίντεο για το 2025. Σε αυτό το βίντεο θα εξετάσουμε μία ακόμη παρτίδα του Paul Morphy, η οποία για μένα προσωπικά είναι μία από τις πιο διδακτικές παρτίδες που έχουν παιχτεί στην ιστορία του σκακιού μέχρι σήμερα. Η παρτίδα αυτή παίχτηκε το 1849 και σε αυτή την Νέα Ορλεάνη, και σε αυτή την παρτίδα ο Paul Morphy βρίσκεται αντιμέτωπος με τον McConnell James. Οπότε τώρα πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με την ανάλυση. Σε αυτή την παρτίδα έχουμε τον Paul Morphy με τα λευκά και τον McConnell James με τα μαύρα. Η παρτίδα ανοίγει με ε4 από τον Morphy και έχουμε ε5 από τον McConnell James. Όπως βλέπετε και οι δύο παίκτες από την αρχή του παιχνιδιού παίρνουν χώρο στο κέντρο, ελέγχουν κάποια σημαντικά αντίπαλα τετράγωνα και ετοιμάζονται να αναπτύξουν κομμάτια. Πάμε να δούμε όμως πώς εξελίχθηκε η παρτίδα. Ο Morphy εδώ απαντάει με την κίνηση πως Z3, η οποία είναι η πιο δημοφιλής απάντηση μετά από την επιλογή του μαύρου να παίξει ε5. Και εδώ πέρα οι πιο συνηθισμένες κινήσεις για τα μαύρα είναι η κίνηση ύπος Γ6 να προστατεύσει το πιονάκι, όμως εδώ θα μπορούσε να προχωρήσει με αξιωματικός Γ4 που είναι η Ιταλική, ή ακόμα και με αξιωματικός Β5 που είναι η Ισπανική. Ή θα μπορούσε να αγνοήσει το ότι απειλείται το πιονάκι του και να περάσει κατευθείαν στην αντεπίθεση με την κίνηση ύπος Ζ6, που αν παίξει ύπος Ζ6 λέγοντας ότι άμα μου φας μετά θα σου φάω κι εγώ, είναι η άμυνα του Πέτροφ, ένα αρκετά δημοφιλές άνοιγμα. Παρόλα αυτά δεν έχουμε καμία από αυτές τις κινήσεις σαν επιλογή για τα μαύρα και ο μαύρος απαντάει με την κίνηση Βασίλισσα Z6. Και εδώ έρχεται κατευθείαν ένας κανόνας που έχουμε πει. Δεν πρέπει ποτέ να βγάζουμε τη Βασίλισσα στο άνοιγμα. Ο λόγος είναι απλός. Κινδυνεύει. Είναι το πιο δυνατό μας κομμάτι. Έχει μεγάλη επίσης δυνατότητα κινήσεων μέσα στη σκακέρα. Θα το χρειαστούμε για το πιθανότερα και στο μέλλον της παρτίδας. Και ο λόγος που δεν είναι καλό να την αναπτύσσουμε νωρίς είναι ότι μπορεί άμεσα να απειληθεί ή να φαγωθεί. Και επομένως η πλευρά που το έχει αναπτύξει θα τη χάσει πάρα πολύ γρήγορα. Και ο σκοπός εδώ του Paul Morphy είναι να τιμωρήσει τη συγκεκριμένη κίνηση. Πάμε να δούμε τι έκανε. Αναπτύσσει ένα ακόμη κομμάτι με την κίνηση ύπος Γ3, το οποίο κομμάτι ο ύπος δηλαδή έχει κάποιες απειλές. Μπορεί να το πάει στο Δ5 να απειλήσει τη Βασίλισσα ή να φάει το πιόνι.
και να έχει πυρούνι με σαχ και να πάρει επομένως ένα πύρο. Ο Μαύρος όμως προφανώς βλέπει αυτή την κίνηση που είναι επικίνδυνη, οπότε πολύ σωστά την αντιμετωπίζει με την απάντησή του Γ6, βάζει μία άμυνα, δεν αφήνει τον Λευκό Ύπο να πατήσει στο συγκεκριμένο τετράγωνο και μετά από αυτό ο Μόρφη πατάει με 4, παίρνοντας κι άλλο χώρο στο κέντρο. Όπως βλέπετε, απειλεί ένα πιονάκι. Ο Μαύρος μπορεί να το φάει και αυτό είναι που παίζει κιόλα. Και εδώ ο Λευκός θα μπορούσε να απαντήσει, να το φάει με όποιο πιονάκι, με όποιο κομμάτι θέλει, είτε με τον Ύπο είτε με τη Βασίλισσα, λέγοντας ότι αν φάει με τη Βασίλισσα στην ουσία, αν προτιμήσει μετά να κάνει ανταλλαγή βασιλισσών, το παιχνίδι θεωρητικά θα ήταν πιο εύκολο για τον Μόρφη λόγω της εμπειρίας που είχε στα παιχνίδια χωρίς Βασίλισσα. Παρ' όλα αυτά ο Μόρφη επέλεξε να το φάει με κανένα από τα δύο κομμάτια. Γιατί σας είπα προηγουμένως ότι, γιατί ανέφερα προηγουμένως ότι με τη συγκεκριμένη κίνηση θέλει να τιμωρήσει το Βασίλισσα Ζ6 που παίχτηκε προηγουμένως. Οπότε έπαιξε ε5. Απειλεί ένα αντίπαλο κομμάτι. Το πιονάκι επίσης προστατεύεται από τον Ύπο και του λέει στην ουσία ότι αν μου φας τον δικό μου, εννοείται ότι με συμφέρει, χάνεις Βασίλισσα. Οπότε εδώ ο Μαύρος ποτέ με την κίνηση Βασίλισσα ήταν 6. Παίρνει τη Βασίλισσα στο τετράγωνο ήταν 6, γλιτώνει από την απειλή που είχε προηγουμένως. Εν τω μεταξύ να πούμε ότι καλύτερο θα ήταν να πάει πίσω στο Δέλτα 8 και να περιμένει για κάποια... και να περιμένει εκεί η Βασίλισσα μέχρι να μπούμε στο μέσο της παρτίδας και να μπορέσει να τη χρησιμοποιήσει με περισσότερη ευκολία ή να βγει από αυτή τη διαγώνια. Συγγνώμη. Ή να βγει από αυτή τη διαγώνια. Παρ' όλα αυτά δεν παίχτηκε το Βασίλισσα Δέλτα 8, αλλά παίχτηκε Βασίλισσα Ήτα 6. Και εδώ ο Μόρφη απαντάει με την κίνηση, εδώ είμαστε, απαντάει όπως σας είπα με την κίνηση αξιωματικός Δέλτα 3, που είναι μια πολύ καλή κίνηση. Γίνεται 3 πράγματα κάνει με τη συγκεκριμένη κίνηση. Πρώτον, αναπτύσσει ένα νέο ελαφρύ κομμάτι. Προετοιμάζεται για το μελλοντικό ροκέτο. Απειλεί ένα αντίπαλο ισχυρό κομμάτι. Και κάνει επίσης μια θυσία στο πιονάκι το Ήτα 2, το οποίο δεν είναι καλή ιδέα να το φάει ο Μαύρος, παρόλα αυτά επιλέγει να το φάει. Και γιατί δεν είναι καλή ιδέα, μπορεί να με ρωτήσει κανείς. Γιατί στην ουσία από ό,τι βλέπουμε εδώ,
απειλεί ένα πύργο και ο βασιλιάς του είναι στο κέντρο, άρα έχει νόημα φαινομενικά η συγκεκριμένη κίνηση. Αλλά στην πραγματικότητα δεν είναι έτσι. Γιατί μετά έρχεται η κίνηση πύργος ήττα 1, απαντάει η ομόρφη, απειλεί πάλι την βασίλισσα. Εννοείται ότι εδώ η στήλη ήττα έχει κλειδώσει, δεδομένου ότι του έχει μπει ο πύργος και την έχει όλη υπό τον έλεγχό του. Ο πύργος επίσης δεν μπορεί να φαγωθεί με σάχτη γιατί υπάρχει ο ύπος που το προστατεύει. Ο ύπος προστατεύεται από την βασίλισσα, οπότε δεν μπορεί να φάει τον ύπο ο μαύρος με την βασίλισσα, διότι θα πάρει 3 πόντους έναντι 9 που έχει η βασίλισσα. Ήταν στήλη, έχει κλειδώσει όπως σας είπα, αλλά δεν έχει πρόσβαση καθόλου σε αυτή, οπότε το μόνο ελεύθερο τετράγωνο που έχει είναι η κίνηση βασίλισσα Β3, την οποία παίζει και ο μαύρος. Και εδώ οπότε έχουμε, όπως σας είπα, την κίνηση βασίλισσα Β3, που είναι η μόνη καλή κίνηση που έπαιξε, και μετά έρχεται πύργος ήττα 3, ξαναπειλεί τη βασίλισσα, βασίλισσα Β5, πύργος ήττα5 και μετά έρχεται πύργος ήττα5. Όπως βλέπετε η βασίλισσα τώρα έχει καρφώσει τον ύπο, ο οποίος δεν μπορεί να ακολουθεί γιατί είναι από πίσω η βασίλισσα, και δεν μπορεί όμως να το φάει γιατί το κομμάτι που βρίσκεται από πίσω το προστατεύει. Επίσης και ο μόρφης συνεχίζει πάλι να απειλεί τη βασίλισσα με την κίνηση πύργος ήττα 5, όπως είδατε. Και δεν μπορεί επίσης να το φάει με την βασίλισσα γιατί προστατεύεται από το καρφωμένο κομμάτι στην ουσία. Και εδώ η κίνηση που παίχτηκε είναι η επιστροφή της βασίλισσας στο τετράγωνο Θ3. Γενικά δεν έχει πάλι ελεύθερο τετράγωνο γιατί όλα πλέον ελέγχονται από αντίπαλα κομμάτια. Από τη στιγμή που ο πύργος έχει υπό τον έλεγχό του όλη αυτή την ήττα στην πάνω και κάτω. Επίσης η κίνηση βασίλισσα Β6 δεν παίζει πάλι λόγω της υποψήφιας κίνησης πύργος ήττα 1, με την οποία στην ουσία τι γίνεται. Ο πύργος, όπως βλέπετε, συνεχίζει να έχει υπό τον έλεγχό του όλη αυτή την στήλη, αλλά η βασίλισσα δεν μπορεί να έρθει σε οποιοδήποτε από αυτά τα δύο τετράγωνα θέλει εξαιτίας του πύργου. Επίσης υπάρχουν και αλλά πρέπει πάλι να ακολουθεί, επειδή η κίνηση αυτή έρχεται και με αποκάλυψη. Από τον αξιωματικό στο Γ1 η βασίλισσα ξανααπειλείται και άμα πάει στο Θ3 έρχεται αξιωματικός Ζ1, μια κίνηση η οποία κλείνει περισσότερα τετράγωνα από την αντίπαλη βασίλισσα, η οποία δεν έχει να πάει κάπου σε κάποιο καλό τετράγωνο. Το μόνο καλό τετράγωνο αυτή τη στιγμή είναι πίσω στο Θ5.
αλλά δεν έχει και ιδιαίτερη σημασία. Οπότε δεν παίζει απλούστατα βασίλισσα θήτα 6, αλλά παίζει όπως σας είπα βασίλισσα θήτα 3 και εδώ ο Μόρφη θα μπορούσε να μετακινήσει τον υπό του πιθανώς κάπου να μην είναι υπό απειλή από αντίπαλα κομμάτια, αλλά δεν το μετακινεί, δεν τον σώζει και συνεχίζει να απειλεί την βασίλισσα παίζοντας στην κίνηση αξιωματικός Z1. Όπως βλέπετε απειλεί τη βασίλισσα, κλείνει ακόμα περισσότερα τετράγωνα, όλα τα τετράγωνα εκτός από ένα ελέγχονται από αντίπαλα κομμάτια. Το μόνο ελεύθερο τετράγωνο που έχει διαθέσιμο αυτή τη στιγμή η μαύρη βασίλισσα είναι το τετράγωνο ε6, το κυκλωμένο που βλέπετε, και είναι η κίνηση που παίζει την κονέσο τα μαύρα βασίλισσα ε6. Και τώρα έχει τώρα το με το πιονάκι, πάλι απειλεί τη βασίλισσα με την κίνηση πως κόβει δέλτα 4. Η βασίλισσα υποχρεωτικά επιστρέφει στο ε7, απειλεί τον αντίπαλο πύργο, μια απειλή που δεν είναι τρομακτική γιατί ήδη προστατεύεται από μια δύναμη. Το πιονάκι, το λευκό, αυτό δεν έχει πρόβλημα πάλι γιατί προστατεύεται από τον πύργο στο ε5, και εδώ Μόρφη απαντάει με την κίνηση ύπος ε4, με την οποία τι κάνει στην ουσία. Με την οποία στην ουσία δηλαδή προστατεύει μια ακόμη δύναμη που προστατεύει τον πύργο, αλλά η βασίλισσα πάλι δεν μπορεί να το φάει γιατί έχει δύο δυνάμεις. Εδώ μετά από αυτή την κίνηση στην ουσία που ήρθε το ύπος ε5, το οποίο προστατεύει τον πύργο στο ε5, η βασίλισσα δεν μπορεί να το φάει. Άρα ο μαύρος λέει, ωραία, αφού δεν μπορώ να το φάω με τη βασίλισσα, θα βάλω μία άλλη δύναμη να το απειλήσει για να μπορέσω να το φάω με κάτι φθηνότερο στην επόμενη κίνησή μου. Και παίζει την κίνηση με αυτό το σκεπτικό που ανέφερα, θ6. Απειλεί τον πύργο με ένα άλλο κομμάτι, με ένα πιο συγκεκριμένα, και εδώ ο Μόρφη λέει όχι, δεν σε έχω τιμωρήσει ακόμα, πάει περισσότερο να το τιμωρήσει και παίζει την κίνηση ύπος Z5, με την οποία ξαναπειλεί τη βασίλισσα. Η βασίλισσα τώρα επιστρέφει στο ε6 και εδώ ο Μόρφη απαντάει με την κίνηση ύπος Z στο δ6. Πάλι δεν μπορεί να φάει το πύργο όπως και πριν το μπορούσε γιατί απειλούνταν η βασίλισσα. Όπως βλέπετε η βασίλισσα μετακινήθηκε. Έχουμε τώρα ύπος όπως σας είπα Z6 και πάλι δεν μπορεί να το φάει γιατί υπάρχει σαχ, δεν μπορεί να αφήσει το βασιλιά του εκτεθειμένο να απειλείται για να φάει τον πύργο, είναι υποχρεωτικό να σωθεί, οπότε πολύ απλά απαντάει με αξιωματικό σκόβι δ6 και μετά
ο άλλος υποσέρχεται να φάει τον αξιωματικό στο Δέλτα 6 πάλι μέσα. Δείτε δηλαδή τι γίνεται. Υπάρχει μία βασίλισσα η οποία δεν μπορεί να φάει τον ύπο γιατί προστατεύεται από το πιονάκι, δεν μπορεί να φάει το πιονάκι γιατί προστατεύεται από τον πύργο, και επίσης ο πύργος πάλι δεν μπορεί να φαγωθεί γιατί απειλείται βασιλιάς. Οπότε μετά από αυτό ακολουθεί βασιλιάς στο Δέλτα 8. Και εδώ έχετε άλλη μια ενδιαφέρουσα κίνηση. Παίζει τον αξιωματικό του στο γάμα 4 ο Λευκός. Και πάμε να δούμε τι έχει γίνει μέχρι εδώ. Ο Μαύρος έχει μια βασίλισσα η οποία δεν έχει σταθεί ιδιαίτερα σε ένα συγκεκριμένο σημείο και συνέχεια κινείται. Πάλι έχουμε ανάπτυξη με τέμπο από τα λευκά με τον αξιωματικό. Ο αξιωματικός δεν μπορεί να φαγωθεί από τη βασίλισσα γιατί προστατεύεται. Η βασίλισσα γενικά δεν μπορεί να προσφέρει τίποτα, καθώς όλα τα κομμάτια είναι εξαιρετικά καλά τοποθετημένα και δεν μπορεί να φαγωθεί τίποτα. Και επίσης επομένως τώρα πρέπει να μετακινηθεί η βασίλισσα, οπότε παίζει την κίνηση βασίλισσα ε7 και μετά έρχεται μια άλλη ενδιαφέρουσα κίνηση με υποσκόπηση 7 σαφ με πυρούνι, διότι απειλεί και τον πύργο. Και πάλι η βασίλισσα δεν μπορεί να φάει, όπως είπα υπάρχει πυρούνι, αλλά η βασίλισσα δεν μπορεί να ο Μαύρος δεν μπορεί να αντιμετωπίσει το πυρούνι τρώγοντας τον ύπο, γιατί προστατεύεται τον αξιωματικό. Και μετά δεν μπορεί και να φάει και το πύργο με τη βασίλισσα γιατί πάλι προστατεύεται. Ο βασιλιάς απειλείται, αλλά και το πιονάκι δεν μπορεί να το φάει, οπότε ακολουθεί απλά βασιλιάς γάμα 7 και εδώ ο Μόρφη συνεχίζει να τον απειλεί. Παίζει στην κίνηση βασίλισσα Δέλτα 6 σαφ. Ξαναπειλεί τη βασίλισσα. Εάν ο βασιλιάς ξεφύγει στο Β6 τώρα, εννοείται γίνεται μια ανταλλαγή βασιλισσών και γίνεται πιο δύσκολο το παιχνίδι για τα μαύρα. Γιατί ο Μόρφη, όπως ξέρουμε, είναι καλά προπονημένος στο παιχνίδι χωρίς βασίλισσα. Οπότε μετά από αυτό δεν υπάρχει καλύτερη κίνηση από αυτή που υπάρχει, και δηλαδή να φαγωθεί η λευκή βασίλισσα και να γίνει ανταλλαγή βασίλισσων. Εννοείται δεν θα φάει εδώ με ύπο ο Λευκός. Είναι η μόνη φορά που δεν τον συμφέρει, γιατί άμα φάει με ύπο χάνει τον πύργο του. Οπότε αναγκαστικά θα φάει με πιόνι. Πάλι έρχεται μέσα. Ο ύπος εδώ είναι πάρα πολύ καλά τοποθετημένος, καθώς φυλάει και το τετράγωνο Δέλτα 8, στο οποίο δεν έχει διαφύγει ο βασιλιάς προφανώς, και προστατεύει το πιονάκι στο Δέλτα 6, οπότε πάλι ο βασιλιάς δεν μπορεί να το φάει και η μόνη κίνηση που έχει για διαφυγή είναι η κίνηση βασιλιάς Β6. Και εδώ ο Λευκός απαντάει με ακόμα μία πολύ ενδιαφέρουσα κίνηση. Λέει, δεν θα βγάλω τον πύργο ακόμα από εδώ. Βγάζει
και άλλο κομμάτι που δεν έχει παίξει τόση ώρα με την κίνηση αξιωματικός στην οντρία και έρχεται και αυτό με τέμπο, με σαχ. Ο βασιλιάς πλέον, τα μαύρα μάλλον έχουν μόνο μία υποψήφια κίνηση για άμυνα, η οποία είναι η κίνηση Γ5. Ο πύργος είναι πάρα πολύ χρήσιμος στην πέμπτη γραμμή, καθώς την ελέγχει όλη. Ο βασιλιάς δεν έχει διαφυγεί επομένως από το από το τετράγωνο Α5, ούτε πάνω μπορεί να πάει, γιατί είναι το πιονάκι, και ούτε δίπλα δεν μπορεί να πάει, γιατί είναι ο άλλος αξιωματικός που φυλάει το τετράγωνο. Άρα αναγκαστική είναι η κίνηση Γ5, η οποία, εντάξει, τώρα έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που δεν έχει σωτηρία ο μαύρος. Η παρτίδα έχει τελειώσει, η κίνηση Γ5 δεν προσφέρει κάτι το ιδιαίτερα, καθώς υπάρχει η απάντηση αξιωματικός κόμβη Γ5, η οποία παίχτηκε. Και εδώ, εάν ο μαύρος αποφασίσει να πάει το βασιλιά του στο Γ6 για να μετακινηθεί θεωρητικά που ξεφεύγει από το σαχ, δεν τον βοηθάει καθόλου, γιατί υπάρχει η κίνηση πως στο δέντρο 8, η οποία οδηγεί σε ματ, άρα νικάει ο λευκός. Αλλά υπάρχει όμως και η κίνηση βασιλιάς Α5, η οποία παίχτηκε, και τώρα ο λευκός αποφασίζει να μετακινήσει τον πύργο του πύργος Ι3, και το πιο εντυπωσιακό εδώ είναι το εξής. Έχουν παίξει 10 κινήσεις από την ώρα που μπήκε ο πύργος του τετράγωνο Ι5 και κουνήθηκε μετά από 10 κινήσεις, παρόλο που ήταν υπό απειλή του μαύρου κενιού. Και δεν είναι μια απλή κίνηση αυτή, καθώς απειλεί και ματ στο τετράγωνο Α3. Εδώ ο μαύρος απαντάει με Β5, μια μάταια κίνηση, διότι υπάρχει, όπως σας είπα, και η χαριστική βολή με την κίνηση που παίζεται πύργος Α3 ματ. Αυτή ήταν η παρτίδα μας για σήμερα, λοιπόν. Πριν κλείσουμε όμως, πάμε να συνοψίσουμε και να πούμε τα συμπεράσματα τα οποία βγάλαμε από τη συγκεκριμένη παρτίδα. Λοιπόν, το πρώτο και το πιο σημαντικό είναι ότι δεν βγάζουμε ποτέ τη βασίλισσα από νωρίς στο άνοιγμα. Ήδη είδαμε από αυτή την παρτίδα ότι ο μαύρος την έβγαλε από τη δεύτερη κίνηση και ο λευκός τον τιμώρησε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Δηλαδή, του την απειλούσε μονίμως, δεν την άφηνε να σταθεί σε κάποιο συγκεκριμένο σημείο, και φυσικά όλο αυτό που έχουμε δει είναι ότι τα ελαφριά κομμάτια του μαύρου δεν είχαν ποτέ την ευκαιρία να πάρουν μέρος στο παιχνίδι, ούτε οι πύργοι του είχαν την ευκαιρία να πάρουν μέρος στο παιχνίδι, παρόλο που 2 φορές ή 1 φορά είδαμε ότι απειλούν, αλλά δεν τον ενδιαφέρε το λευκό ότι έκανε το πυρούνι. Και φυσικά είδαμε πάλι ότι ένας βασιλιάς που δεν κάνει λογή και μένει στο κέντρο είναι χειρότερος από έναν βασιλιά που βρίσκεται στη Γαλλία, παρόλο που σε αυτή την παρτίδα δεν έκανε κανένας από τους 2 παίκτες λογή, αλλά το λογή για τα λευκά, έτσι όπως παίχτηκε, δεν χρειάζεται όπως είδαμε. Είδαμε επίσης μια καταπληκτική συνεργασία μεταξύ των λευκών κομματιών, συγκεκριμένα των 2
αξιωματικών και του Λευκού Πύργου. Οπότε είναι σημαντικό άλλο ένα, ότι βγάζουμε τα κομμάτια και προσπαθούμε όσο περισσότερο γίνεται να συμμετέχουν όλα στη μάχη και να βοηθάνε, να βοηθούνται μεταξύ τους. Αυτά είχα να πω ως συμπεράσματα. Και πριν κλείσουμε θα ήθελα να πω καλή χρονιά σε όλους, με υγεία. Αν σας άρεσε το βίντεο εννοείται πατήστε ένα like. Επίσης αν σας ενδιαφέρει το περιεχόμενο μπορείτε να πατήσετε το subscribe button, το οποίο θα βρείτε κάτω για να φτάσουμε τους 150 πρώτους. Επίσης για όσους δεν έχουν τσεκάρει το προηγούμενο βίντεο που κάναμε με τον Μπορμόζη, την παρτίδα της όπερας, μπορείτε να το βρείτε στην καρτέλα που θα πεταχτεί αυτή τη στιγμή πάνω στις οθόνες σας, ή αλλιώς θα υπάρχει και κάτω στην περιγραφή. Αυτά από μένα για σήμερα. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.